Πάμε σε ένα θέμα που εγώ βρήκα πολύ ενδιαφέρον. Έχει πλάκα. Δανία. Έχει πολύ μεγάλο ποσοστό τα τελευταία χρόνια υπογεννητικότητας. Μάλιστα. Γι' αυτό λοιπόν αποφάσισαν να την αυξήσουν. Και τι κάνουν λοιπόν, να δούμε τα πλάνα. Υπάρχει η καμπάνια διαφημιστική ταξιδιωτικού γραφείου. Αυτό είναι η γκέι γάμη, αλλά δεν πειράζει. Εμείς μπορούμε να το κάνουμε και αυτό. Όχι. Λοιπόν, τι έκαναν λοιπόν. Προσφέρουν διακοπές σε ζευγάρια έτσι ώστε να μπορέσουν να έρθουν κοντά και να κάνουν περισσότερα παιδιά. Και μάλιστα κυκλοφορεί ολόκληρο σποτ. Στην τηλεόραση, την κρατική της Δανίας. Δωρεάν, δηλαδή επιχορηγούμενα. Επιχορηγούμενα, φέρει μου ακριβώς. Ένα το μεγαλύτερο ταξιδιωτικό γραφείο της Δανίας, γιατί σύμφωνα με έρευνες επίσημες, τα ζευγάρια κατά 60% κάνουν περισσότερο σεξ κατά τη διάρκεια των διακοπών τους. Σε όλες τις χώρες αυτό φαντάζομαι. Φαντάζομαι σε όλες τις χώρες, αλλά η Δανία βρήκε αυτόν τον τρόπο με βίντεο κλιπ φτιαγμένο, το οποίο κυκλοφορεί στην τηλεόραση. Και μάλιστα, εάν αποδείξουν. Yeah, σαμπάνια ήταν αυτό. Εάν ήταν το ζευγάρι. Ακριβώς. Εάν το ζευγάρι, λοιπόν, αποδείξει ή μείνει έγκυος η γυναίκα κατά τη διάρκεια των διακοπών, τότε προσφέρεται για τρία χρόνια. Μας ζευγάρι, δεν ξέρω τι έχετε καταπάρει χαμπάρι. Μας δείτε άντρες που αγκαλιάζουν. Τα πάντα για όλους το κάνω, τα πάντα. Εγώ βλέπω κάτι σπερματοζωάρια να φεύγουν. Εκ το ξέρω. Βγαίνει ο παράσκο λίγο, όταν βγαίνει ο παράσκο, κάτι τέτοια βλέπουμε. Κάτι άλλο σπερματοζωάρια, ναι. Do it for Denmark. Και κάτι άντρες αγκαλιάζονται μέχρι στιγμής. Δεν ξέρω αν είναι αυτό το θέμα, αλλά εγώ αυτό βλέπω. Αυτό τώρα μόνο στη Δανία γίνεται. Η Δανία το έχει ξεκινήσει. Τώρα λαού ράμα το κάνουν και άλλες χώρες.